Εδώ είμαστε. Είχαμε προαναγγείλει για την φιλοξενία στην εκπομπή της Αρετής και Τιμέ. Είναι εδώ η Αρετή και Τιμέ. Καλημέρα, Αρετή και Τιμέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Είμαστε χαρούμενοι που είσαι κοντά μας και εγώ σε έχω παρακολουθήσει από την πρώτη φορά που εμφανίστηκες με τον Γιώργο Ταλά. Ευχαριστώ πάρα Πόσα πολύ. χρόνια είναι από τότε? 20. 20 χρόνια. Ναι. Γι' αυτό αποφεύγω να το λέω, γιατί οι άνθρωποι έτσι λυπούνται λίγο όταν συνειδητοποιούν πόσα χρόνια πριν είναι αυτό. Έχεις και συγχαρητήρια από και τις ευχές από μια κοράτρια επιστήμας από τη Βιέννη που έστειλε μήνυμα τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ τα φιλιά μου και τα χαιρετίσματά μου σε όλους τους Έλληνες που μας ακούνε και όχι μόνο φυσικά, σε όλους τους λάτρεις της ελληνικής μουσικής. Καλή ακρόαση και ό,τι άλλο. Πρέπει να ξέρεις επίσης, δεν ξέρω αν το έχουμε συζητήσει ποτέ, ότι ο Χρήστος ο Παγώνης με τον οποίο κάνουμε μαζί την εκπομπή δεν είναι εντελώς εκτός από όλο αυτό το πράγμα που ζεις εσύ, είναι στιχουργός, έτσι. Τι ωραία. Έχει γράψει στίχους και για τραγούδια που έχει τραγουδήσει ο Γιώργος Νταλάρας, γι' αυτό τα λέει όλα αυτά, να ξέρεις. Βεβαίως. Λοιπόν, Πάμε τώρα να μας πεις τι κάνεις σε αυτήν την περίοδο. Αυτήν την περίοδο έχουμε μία άνθηση των εκδηλώσεων και όλων αυτών που θα έρθουν το καλοκαίρι. Έχω τη χαρά και την τιμή για πολλοστή φορά να συνεργάζομαι με τον θείασο του Ηλία του Καρελά και να κάνουμε φέτος το καλοκαίρι τον Ερωτόκριτο παρέα με τους String Demons. Είναι μία παράσταση που θα έχει ζωντανή μουσική, θα έχει φυσικά ηθοποιούς, θα έχει σκιές και θα είναι και για μικρούς και για μεγάλους. Έχω κάνει, όπως ακούσατε προλίγου, αυτά τα τραγούδια που είναι ρεμπέτικα της Σμυρνέικης σχολής και ευελπιστούμε να τελειώσει ο κορονοϊός και ο πόλεμος για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε κάπως κανονικά τη ζωή μας. ναι, έχουμε ξανασυζητήσει ότι αυτά τα 2 χρόνια που έχουν μεσολαβήσει ήταν πάρα πολύ άσχημα για τους καλλιτέχνες που παίζουν ζωντανά σε κοινό. Εσείς που είστε και της παραδοσιακής μουσικής έχετε και ένα λόγο παραπάνω, γιατί έχουν σταματήσει όλες οι υπαίθριες εκδηλώσεις. Δεν υπήρχε τίποτα τα προηγούμενα χρόνια, ή τουλάχιστον ό,τι γινόταν υπό πολύ μεγάλους περιορισμούς. Φέτος λοιπόν περιμένουμε, ελπίζουμε ότι το καλοκαίρι θα είναι διαφορετικό και μάλλον κάτι τέτοιο θα συμβεί, ελπίζουμε δηλαδή τουλάχιστον. Έτσι φαίνεται, διότι και ο κορονοϊός μάλλον έτσι μας αφήνει και μας χαιρετάει. Μην ορκίζεσαι. Ίσως μας αφήσει για κάποιους μήνες και πάλι τον Οκτώβρη θα τα ξαναπούμε. Προς το παρόν όμως θεωρώ ότι είμαστε καλά και δεν έχουμε τόσες... Καλά δεν είμαστε, γιατί έχουμε 70 νεκρούς την ημέρα. Απλά έχει κατέβει η συζήτηση, έχει κατέβει για αυτό το θέμα. Ναι, είναι σίγουρα και αυτό. είμαστε, επειδή ανοίγει ο καιρός, είμαστε πιο ελεύθεροι στη συλλογική και ατομική μας συμπεριφορά. Αλλά δεν έχει φύγει αυτό το πράγμα. Ναι. Είδες τι γίνεται και στη Σαγκάη. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι αυτό το θέμα. Όμως το θέμα είναι ότι εσείς όλοι οι δημιουργοί και οι άνθρωποι που έχετε ανάγκη να επικοινωνήσετε με το κοινό σας, γιατί είναι και η δουλειά σας, αλλά και η ανάγκη του κοινού να πάει. Εγώ το βλέπω αυτό. Το βλέπω προσωπικά. Όπου και να πάω, ας πούμε, για πρόβα, τώρα που και εμείς πιάνουμε σιγά σιγά τα πόστα μας και κάνουμε τις πρόβες μας και προετοιμαζόμαστε, μετά δεν μπορώ να γυρίσω σπίτι. Θέλω να βγω έξω. Γιατί επί 2 χρόνια και κάτι συνέχεια μέσα στο σπίτι ήμασταν, και όχι μόνο εγώ, και άλλοι φίλοι που συζητάμε μουσική. Δεν αντέχεται πια και το βλέπω και από τον κόσμο. Δηλαδή λέμε ότι θα παίξουμε, ξέρω εγώ, 3 ώρες σε μια εκδήλωση, σε μια ταβέρνα, σε κάτι, και κάθονται παραπάνω ο κόσμος γιατί θέλουν να ακούσουν κι άλλο και να χορέψουν κι άλλο και να κοινωνικοποιηθούν κι άλλο. Είναι λίγο πρωτόγνωρα αυτά. Είναι και πολύ άσχημο πράγμα για έναν καλλιτέχνη να είναι απομονωμένος, όπως το ζήσατε εσείς τα τελευταία χρόνια. Η δεύτερη φύση μας εμάς είναι το να εκτιθέμεθα. Ναι. Εάν δεν το κάνουμε αυτό, είναι σαν να κάνουμε μισή δουλειά. Και να είστε μαζί και να δουλεύετε μαζί, γιατί όλο αυτό το πράγμα τώρα το διαδικτυακό που έγινε
Ήταν πολύ πιασάρικο, αλλά δεν είναι μια πραγματικότητα την οποία θέλετε όντως να ζείτε. Είναι εντελώς διαφορετικό. Ακόμα και οι μαθητές πια δεν αντέχουν αυτήν την κατάσταση. Δηλαδή θέλουν έναν ζωντανό δάσκαλο, να τους μιλήσει, να τους πει όχι θα βάλεις το χεράκι εκεί, θα βάλεις το δαχτυλάκι στο λα, ξέρω εγώ κτλ. Διδάσκεις? Ναι. Τι, Σαντούρη? Σαντούρη κυρίως. Φωνή προσπάθησα να διδάξω, αλλά δεν νομίζω ότι έχω τη μεθοδολογία για να το κάνω. Είναι πιο πηγαίο. Εμείς σε γνωρίσαμε μέσα από το Σαντούρη αρχικά. Κάποια στιγμή είχες και ένα θέμα, νομίζω, που είχε να κάνει με το αυγενικό προφανώς. Ναι. Αλλά τώρα δεν παίζω Σαντούρη γενικώς, παίζω μόνο στο θέατρο Σαντούρη. Γιατί εκεί κιόλας οι ακροατές είναι μικρής ηλικίας, είναι σοβαρά παιδάκια, κάθονται φρόνημα, ακούνε και το χαίρονται. Είναι εκπληκτικό αυτό που κάνετε με τον Ηλία Καρελά, είναι αλήθεια. Και εγώ όσο το παρακολούθησα, δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό, προχωρημένο αρκετά και νομίζω είναι και το ζητούμενο. Δηλαδή να περνάς μια παραδοσιακή τέχνη όπως είναι αυτή του θεάτρου σκιών με ένα σύγχρονο τρόπο, να το κάνεις γνωστό έτσι στα παιδιά, τα νέα, τα καινούργια παιδιά που βγαίνουν και που έχουν άλλα ερεθίσματα εντελώς διαφορετικά. Ναι, και όμως το θέατρο σκιών αντέχει, έτσι δεν είναι? Ναι, το θέατρο σκιών αντέχει. Έχει να κάνει πάρα πολύ με αυτό που θα λέγαμε ότι ο Καραγκιόζης είναι σύγχρονος, ταυτόχρονα είναι παραδοσιακός, αλλά μιλάει για το σήμερα, μιλάει για το τώρα. Και έτσι τα παιδάκια καταλαβαίνουν και τα αστεία, τα οποία αστεία είναι διαμορφωμένα για την ηλικία τους, και νομίζω ότι υπάρχει γενικώς μια γενιά πλέον νέων καραγκιόζοπαιχτών, σκιοπαιχτών θα λέγαμε, που κάνουν πολύ ωραίες δουλειές. Και φυσικά ο Ηλίας Καρελάς κάνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, κάπως όπως εγώ, που λέω 20 χρόνια και είμαι 30. Τραγουδάει κιόλας ο ίδιος, έτσι. Τραγουδάει ως ο Καραγκιόζης στη σκηνή. Και λέει και όλα τα τραγούδια και του Χατζιεβάτη και του Μορφωνιού και του Κριτικού και του Νιόνιου, όλα τα τραγούδια, γιατί ο Καραγκιόζης έχει ένα ξεχωριστό ρεπερτόριο. Πες μας λοιπόν, αν έχετε από τώρα προγραμματίσει κάτι για φέτος με τον Ηλία Καρελά ως περιοδεία, ή είναι ακόμα νωρίς? Στην περιοδεία που πρόκειται να γίνει προστίθενται και άλλες ημέρες. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι από τις 18 Ιουνίου και έπειτα θα βρισκόμαστε στο Άλσος Γαλατσίου, σε έναν πολύ όμορφο διαμορφωμένο χώρο. Και πέρυσι δεν είναι? Και εκεί ήμασταν και πέρσι. Είναι ένα ευχάριστο μέρος, διότι βρίσκεις και να παρκάρεις το αμάξι, αλλά έχουν και τα παιδάκια έτσι πράσινο και χαίρονται και τρέχουν, και είναι αυτό το θερινό πράγμα, το όμορφο που έχει μείνει στη μνήμη μας όλα αυτά τα χρόνια. Θα πάρεις το παιδί σου, το γιο σου Χρήστο, κοντά είστε. Μου αρέσει πολύ ο Καραγκιόζης, αλλά ήθελα να σε ρωτήσω, Αρετή και Τιμέ, αν εκτός από την παραδοσιακή μουσική και όλα αυτά που περιπλέκονται γύρω από αυτό το πολιτισμικό, ας πούμε, σύστημα, έχεις σκεφτεί ή έχεις ετοιμάσει κάτι πιο προς το έντεχνο? Ανοίγουμε πολύ μεγάλη συζήτηση πρωινιάτικα. Τώρα σε έχουμε. Νομίζω, σωστά, σας πειράζω. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει πια όρος έντεχνο. Τέλος πάντων, αυτό που λέμε έντεχνο. Μέχρι πρότινος αυτό που λέγαμε. Δεν ξέρω, τι υπάρχει. Τώρα πλέον υπάρχει τηλεόραση που προσπαθούν... Τηλεοπτικοποιημένο τραγούδι, κλιπ. Ναι, υπάρχει αυτό. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που θα ήθελαν να δημιουργήσουν. Σε αυτή την περίπτωση θα σε ενδιέφερε? Δεν θεωρώ ότι η μουσική που κάνω, ακόμα και τα πιο μοντέρνα που είχα κάνει στο παρελθόν, όπως το ντουέτο με τον Γιώργο Αλικαίο, το ντουέτο με τον Δημήτρη Μπάση, με τον Δημήτρη Καρά, έχουν να κάνουν με έντεχνο.
Βασικά είχε να κάνει με το κάθε τραγούδι ξεχωριστά. Και επειδή μου αρέσει και γυρνάω και βλέπω, ας πούμε, πού παίζεται η μουσική μου κάθε φορά, για μένα είναι πολύ μεγάλο όφελος να πηγαίνεις σε μια ταβέρνα, να πηγαίνεις σε ένα γλέντι, ξέρω εγώ, ρεμπέτικο, ή μετά να πηγαίνεις σε ένα γλέντι παραδοσιακό και να σου λέει μπορείς να μας παίξει και αυτό το τραγούδι. Ή η συνεργασία που έκανα με τον Σαντέλ, ας πούμε, που είναι μια διεθνής συνεργασία. Δεν θεωρώ ότι είναι ούτε έντεχνο, ούτε pop, ούτε εμπορικό. Θεωρώ ότι ανάλογα με το μέρος που παίζεται κάθε φορά, που έχει φτάσει αυτή η μουσική, ανάλογα λοιπόν και το αντίστοιχο κοινό, οι άνθρωποι στο ζητάνε και το αγαπάνε. Άλλωστε νομίζω ότι ένα τραγούδι έχει και μια δυναμική τέτοια που αλλάζει κάθε φορά και σε σχέση με το χώρο που παίζεται, με τη φωνή που θα το τραγουδήσει. Σίγουρα, και πώς θα το τραγουδήσει. Και η ενορχήστρωση παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Εγώ, ας πούμε, δεν θεωρώ ότι κάνω έντεχνη μουσική, γιατί για μένα ο όρος έντεχνο είναι η μουσική του Μάνου Χατζηδάκη. Το εάν δεν είναι αυτό που θα λέγαμε πίστα με λουλούδια και αλκοόλ, ναι, εκεί πέρα δεν μπορώ να την κάνω αυτή τη δουλειά. Δεν μπορώ να πουλήσω τέτοιο πράγμα. Πουλάω κυρίως, ούτε καν πουλάω. Απλά παίζω μια μουσική. Είναι πολύ της μόδας τελευταία, επειδή μιλάει λοιπόν ο Χρήστος και για αυτές τις συνεργασίες, ας πούμε, και εσύ αναφέρθηκες στις συγκεκριμένες συνεργασίες, να παντρεύονται καλλιτέχνες του παραδοσιακού ή του λαϊκού τραγουδιού με αυτό που ονομάζουμε σήμερα τραπ μουσική. Έτσι. Μπαίνει λοιπόν αυτό το στοιχείο. Συμπτωματικά άκουγα ένα τραγούδι τώρα όπως ερχόμουν στο ραδιόφωνο τέτοιο, που ήταν μία τραγουδίστρια του έντεχνου ή του παραδοσιακού τραγουδιού και ξαφνικά μπαίνει μέσα και η φωνή αυτή ιδιαίτερη, αυτό που παλιά ονομάζαμε ραπ, τώρα τη λέμε τραπ σε αυτή την διάσταση, τη μορφή που είναι σήμερα. Η επιδίωξη είναι να είναι κάτι εμπορικό λοιπόν. Θα το έκανες αυτό σήμερα? Εάν θα συνεργαζόμουν δηλαδή με έναν καλλιτέχνη της τραπ, ναι, δεν νομίζω ότι μπορώ να ακούσω αρχικά μια τέτοια μουσική χωρίς να την υποβιβάζω, γιατί πρωτίστως δεν καταλαβαίνω τι λέει. Θα ήθελα δηλαδή εγώ ως ακροατής που ως ένα βαθμό έχουμε ακούσει και έχουμε διαβάσει και ένα στίχο, ας πούμε, του Νίκου Γκάτσου ή του Λευτέρη Παπαδόπουλου, να έχω καταλάβει τι μου λέει και να μην είναι μια εσωτερική αργό μια συγκεκριμένης ηλικιακής ομάδας. Μάλιστα. Σαν μουσική. Να πάμε λοιπόν εδώ στο δίσκο από τον οποίο ήδη έχουμε ακούσει 3 τραγούδια. Βεβαίως. Να ακούσουμε κάτι ακόμα? Να ακούσουμε λοιπόν το Αγαπώ μια παντρεμένη. Το Αγαπώ μια παντρεμένη που είναι στο νούμερο 6 λοιπόν στη λίστα, έτσι όπως την έχουμε εδώ. Ωραία, το ετοιμάζει λοιπόν ο Κωνσταντίνος ο Λούβαρης. Πρώτη εκτέλεση της Ρόζας Εσκενάζη και είμαι πολύ περήφανη που έχω κάνει αυτή την σειρά τραγουδιών. Είναι η πρώτη μου προσπάθεια να δημιουργήσω έναν ήχο που να θυμίζει τόσο παλιά μουσική, αλλά με σύγχρονους όρους. Δηλαδή εμένα δεν μ' αρέσει να παίρνω τα τραγούδια και να τα διασκευάζω λίγο, να τα κάνω λίγο αλλιώτικα και να λέω εγώ έκανα κάτι καινούριο. Μ' αρέσει να τα επανεκτελώ με τη δική μου αισθητική. Να σου πω τη δική μου οπτική σε όλο αυτό που περιγράφεις, που είναι απόλυτα δικό μου τώρα αυτό, δεν το έχω συζητήσει, δεν το έχω ακούσει αλλού. Επειδή ακριβώς πολλά από αυτά τα τραγούδια δεν καταφέραμε να τα ακούσουμε σε ηχογραφήσεις καλές, και αυτές οι ηχογραφήσεις, ακόμα κι αν υφίστανται επεξεργασίες, δεν μπορούν να φτάσουν στον ήχο που μπορεί να δημιουργήσει ένα στούντιο σήμερα σύγχρονο. Είναι πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση να στείνεις ακριβώς την ίδια ορχήστρα και να πετυχαίνεις ακριβώς τον ίδιο ήχο και να τον ηχογραφείς σε ένα στούντιο σύγχρονο, να μπορούμε δηλαδή να ακούμε ξαφνικά αυτό που θεωρούσαμε ότι δεν θα το ακούσουμε ποτέ στην αυθεντική του μορφή με πολύ καλό ήχο, να το ακούς έτσι. Ναι, αυτό και εμένα αυτή είναι η ιδέα μου. Ας το ακούσουμε λοιπόν.
Λοιπόν, έχουμε την αρετή και τιμέ. 8 λεπτά έχουμε ακόμα εκπομπής και είναι η αρετή και τιμέ εδώ μαζί μας. Αρετή, να μας πεις, γιατί συζητούσαμε την ώρα που έπαιζε το τραγούδι για την πρόσβαση που μπορεί να έχει οποιοδήποτε στις μουσικές αυτές, και μας είπε η Αρετή και τιμέ ότι έχει ένα κανάλι στο YouTube, στο οποίο μέσα φιλοξενεί πια ενότητες τραγουδιών. Ναι. Πες γι' αυτό, για τον κόσμο που μας ακούει να ξέρει πώς μπορεί να το... Βεβαίως. Έχω λοιπόν το κανάλι μου στο YouTube που έχει και το όνομά μου, Αρετή και τιμέ official, καθότι κάνουμε και διεθνή καριέρα. Γι' αυτό σε έχουμε εδώ, γιατί και εμείς του διεθνούς είμαστε. Γιατί τους ομογενείς μας όλο τον κόσμο. Βεβαίως. Και αναδιαστήματα θα παρουσιάζω έναν κύκλο τραγουδιών. Αυτή τη φορά ήταν 8 τραγούδια και θα συνεχίσω με άλλα 8 τραγούδια. Τώρα παρουσιάσαμε αυτό που οι μουσικολόγοι καλώς ονομάζουν αλατούρκα. Και αποτελείται κυρίως από τα όργανα ούτη, βιολί, κανονάκι, μπάσο, 2 κρουστά και τραγουδιστής. Βασικά δεν είναι αλατούρκα, είναι αυτό που θα λέγαμε Ανατολική Μεσόγειο, κατά μία έννοια. Τώρα, προσεχώς, θα αρχίσουμε να ανεβάζουμε στο κανάλι στο YouTube μία σειρά που θα λέγεται Σαντουροβιόλι. Και αυτό το έκανα για 2 λόγους. Πρωτίστως επειδή το σαντουροβιόλι είναι μία παρεξηγημένη λέξη. Δεν μπορούσε ο κόσμος ο πολύς να καταλάβει ότι εννοούμε σαντούρι και βιολί σαν ορχήστρα. Και υπάρχουν και διάφορα αστεία γι' αυτό, όπως με βιολί σαν του ροβιόλι και εννοούσε τον βιολιτζή, που δεν υπάρχει προφανώς βιολιτζής. Και ο δεύτερος λόγος που το κάνω είναι για να δείξω πιο πολύ το στυλ που επικρατούσε στην Σμύρνη. Έχω μία αίσθηση ότι εκεί, λόγω του ότι υπήρχαν οι εστουδιαντίνες, που ήταν ορχήστρες με μαντολίνο, πιάνο, τσέλο... Μαχητικές ήταν, όπως προδίδηκε, Ναι. Και παίζανε κυρίως αυτή τη μουσική, παίζανε μπάλους, σιρτά, αμανέδες, αλλά είχαν ευρωπαϊκά πιο πολύ όργανα. Και μέσα σε αυτά φυσικά υπήρχε και το σαντουράκι, το οποίο βέβαια υπήρχε και στον ελλαδικό χώρο, αλλά εκεί έχει μια αρμόζουσα, θα λέγαμε, θέση. Οπότε πρώτα έχουμε το αλατούρκα με τα τραγούδια που ακούμε, τώρα θα ανέβει σιγά σιγά και το σαντουροβιόλι. Σήμερα συγκεκριμένα έχουμε ηχογράφηση και θα πάμε να φτιάξουμε μία σειρά από 8 τραγούδια με τους αδερφούς Ξιντάρη και θα παίξουμε τα ρεμπέτικα που πλέον έχουν φύγει αυτά τα όργανα ιστορικά και έχουν μείνει μόνο οι κιθάρες, και θα καταλήξουμε με τα τραγούδια του Μάρκου Βαμβακάρη και το παραδοσιακό πλεοναστικό είδος που έχουμε στην Ελλάδα, που είναι το κιθαρομπούζουκο, κιθάρα και μπουζούκι. Και είμαι πολύ περήφανη για αυτά τα τραγούδια, διότι τα χρηματοδοτώ μόνη μου. Δεν έχω κάποια βοήθεια από κανέναν. Δεν το λέω για να με λυπηθεί ο κόσμος, το λέω για να τα ακούω κι εγώ. ότι όντως το καταφέρνω αυτό το πράγμα μόνη μου. Και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους μουσικούς που έχουν έρθει. Σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε τα ονόματα των μουσικών για την πρώτη σειρά που ακούμε κιόλας. Ηλίας Μαντικός στο κανονάκι, Γιάννης Πούλιος στο βιολί, Ανδρέας Ανδρέου στο ούτι, Στρατής Σκουρκέας στα κρουστά, Περικλής Κατσότης στα κρουστά, Γιάννης Πλαγιανάκος στο μπάσο και φυσικά ο Νίκος Μέρμιγκας στην ηχοληψία. Στον Νίκο τα γράφεις, στο στούντιο του Νικού? Στο στούντιο Αντάρτ. Αντάρτ. Ναι, εκεί τα γράφουμε. Μπράβο. Και είναι πολύ ωραίο και το στούντιο και φυσικά ο Νίκος ο Μέρμιγκας. Σπουδαίος μουσικός. Βεβαίως. Και σπουδαίος άνθρωπος. Βεβαίως. Και η Εύη. Ναι. Όλα τα παιδιά. Τους ξέρει όλους, είδες, ο Χρήστος. Μίλησες για τη Σμύρνη. Έχεις πάει στη Σμύρνη? Όχι, δεν έχω πάει ποτέ. Θέλεις να πας, έτσι? Θα ήθελα πολύ να πάω, ναι. Με έχουν προσκαλέσει για να πάω να παίξω τον χειμώνα που μας πέρασε, αλλά επειδή ακριβώς ήταν λίγο δύσκολο και με τις ημέρες και με τις απαντήσεις που έπρεπε, ας πούμε, να μας δώσει εκεί ο Δήμος Σμύρνης και τα λοιπά, δεν κατάφερα να πάω. Ωστόσο θεωρώ ότι αυτά τα ταξίδια
πρέπει να τα κάνουν οι άνθρωποι, γιατί όταν παίζεις αυτή τη μουσική αγαπάς και τον τόπο που γέννησε αυτή τη μουσική. Ας πούμε, για παράδειγμα, αγαπάω πολύ τον Πειραιά. Ενώ δεν έχω καμία σχέση ούτε με Πειραιώτες, ούτε με τον Ολυμπιακό, δεν έχω... Αλλά είναι το ρεμπέτικο όμως. Ναι, είναι το ρεμπέτικο και είναι η αίσθηση του λιμανιού, γιατί και η Σμύρνη, η παραλία της ήταν αυτή που έβγαζε όλες αυτές τις μυρωδιές και τις εξέπεψε στην άλλη πλευρά του Αιγαίου. Και προφανώς είναι αυτό ότι νιώθεις πιο κοντά σου αυτούς τους ανθρώπους που έπαιξαν αυτή τη μουσική με τον τρόπο που έπαιξαν και με τον τρόπο με τον οποίο στάθηκαν απέναντι σε μια κατάσταση, σε ένα κατεστημένο, γιατί υπάρχει και μια κοινωνικοπολιτική διάσταση πάντοτε στο τραγούδι, ειδικά όταν μιλάμε για το ρεμπέτικο, έτσι. Του λιμανιού και του σαλονιού. Ακριβώς. Του λιμανιού και του σαλονιού. Τελειώσαμε, δυστυχώς. Να διαλέξουμε ένα τραγούδι με το οποίο θα κλείσουμε. Να διαλέξουμε λοιπόν το «Μάτια μου, μάτια μου», το «Σαν πας στα ξένα», που είναι σε πρώτη εκτέλεση. Το 8 λοιπόν στη σειρά που το έχουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Χαρά μας, αρετή και τιμέ, πραγματικά να είσαι καλά, να είσαι πάντα δημιουργική και τόσο έτσι. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ και για την πρόσκληση και για τη διάθεση. Είναι όμορφο να υπάρχουν εκπομπές που μπορούν, ας πούμε, να φιλοξενήσουν και μας καλλιτεχνικά και όμορφα για τη μουσική μας, και εύχομαι ό,τι καλύτερο για όλους.